Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε και άλλο βίντεο κατσίκα, όπως κάναμε και χθες. Μόνο με το Φίλιππο σήμερα. Δεν θα παίξουμε και με άλλους. Να σου πω, Φίλιππε, απλά πάνε στις ρυθμίσεις και δυνάμωσε τον ήχο του τον mic σου. Ναι, και γράψτε μας σχόλιο, γράψτε μας σχόλιο το epic name σας. Και εμείς θα δεχτούμε και θα μπείτε σε live στο βίντεο, θα τους κάνετε. Και στείλτε στο Τεο Μανόλα και μετά άμα θέλετε και στο Κακάκι. Αλλά πρώτα στο Τεο Μανόλα, επειδή είναι πιο προ. Δεν το σχολιάζω. Και άμα θέλετε να παίξουμε και ένα βία, στείλτε ένα μηνυματάκι. Με το Φίλιππο εννοούσα, να παίξω εγώ με το Φίλιππο ένα βίαιο. Και μετά να παίξουμε και μαζί. Έλα πορτοκαλί. 121. Όπα, μου φύγε το χέρι. Ένας δικός μας he's dead forever. Έρχομαι προς εσένα. Πάμε σε αυτούς, πάμε στους πορτοκαλί. Έλα ρε. Εμένα γιατί βαράνε. Ξένοι κιόλας, όχι πορτοκαλιάτες. Μείον 55. Εκατόν 16 dead. Έχω μείνει μόνος μου. Το πουλήθρα μου. Να πεθάνει. Είμαι τέτοιο παλικάρι. Ο άλλος έχει FNCS Cup. FNCS. Πώς λέγεται. Πίκαξ. Δες έναν τυπά με το skin από το Battle Pass 30 level είναι. Δεν ξέρω, δεν κατάλαβα. Νομίζω όχι. Όχι, δεν είναι κανονική. Και εγώ έχω FNCS. Τον είδες. Ναι, τον βλέπω. Αυτός είναι ακόμα ζωντανός για κάποιο λόγο. Ποτάκι. Πού είναι ένα μαύρο skin 30 level. Σιγά να μην είναι και FNCS winner αυτός. Δεν μπορεί να πάρει ένα wall. Τρόμαξα. Πάρτε καλό σας. Αυτό θα έλεγα. Εγώ τα πατάω. Βασικά δεν είναι καλό shot, ήταν clean shot. Αρκετά clean ήταν. 128, ο μπρο για κάποιο λόγο βαράει καλά shots. Αλλά δεν έχει καθόλου aim. Βαράει απλά κολοφαρθικά, πώς λέγονται. Επειδή είναι κολόφαρδος. Κολοφαρθικά. Ποιος είναι ο Dotting Doll? Και μόλις
μόλις πήρε βήμα. Ποιος είναι ο Dotting Doll? Ξέρω. Όχι, σε μένα το ρωτάω. Ποιος είναι? Δεν ξέρω, δεν με νοιάζει. Πρέπει να πάμε στο καλό στάκι. Φίλιππε, πρέπει να έχεις δυνατά το μικρόφωνο σου. Όχι έτσι ρε βλακανό, να δυναμώσεις τον ήχο σου. Πήγαινε ρυθμίσεις στο PlayStation. Ή δυνάμωσε τη τηλεόρασή σου, ξέρω εγώ. Ωραία. Ναι, τώρα ακούγεσαι. Πάμε μαύρος. Δεν πειράζει. Καλύτερα. Αυτός έφυγε σε τέτοιο. Πρέπει να πει μάλλον. Εδώ, φίλε. Μπήκε ο άλλος. Τώρα πώς θα νικήσουμε? Με το aim μου. Όχι, το όπλο που σου αρέσει. Εδώ. Όχι, πριν το είσαι. Από την που παίζαμε πριν και έλεγες ότι είναι σπασμένο. Αυτό. Ναι. Το έχεις exotic. Καλύψου. Είναι δύο φορές από την Άιπερ. Πάντα είναι από δύο. Never give up. Na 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 na. Δεν με Πόση ώρα είναι το βίντεο? Δεν ξέρω. Να έρθω. Τώρα πέθανες. Τι κάνεις εκεί? Το φίλο παίζω ένα round και κλείνει. Το βρω απλά βγήκε επειδή τον έφαγα. Παίζω αυτό το round και κλείνει. Και κλείνω και τα βίντεο μάλλον. Και άμα κλείσει. 303! Γιατί σε 3 XP? Επειδή μου ήρθαν δύο άτομα μαζί και τώρα θα φάω όλο τους στην ομάδα. Και άμα έβλεπες τι έκανα με το σνάιπερ. 121. Ναι, δες στο βίντεο. 102, 28. Μπρο, έγινα νοκ και είμαι μόνος μου. Λες άμα πες από εδώ πέθανα. Ναι. Καλά, πάμε άλλα ένα. Μπρο, πέτυχα πάρα πολύ clean shots με το sniper. Δες το μετά στο βίντεο. Δες το προηγούμενο.
Ή βασικά να το τελειώσουμε εδώ, επειδή είναι 9 λεπτά. Δεν ξέρω πόσο θα κρατήσει το επόμενο round. Καλά. Να ξέρετε, παιδιά. Μόλις πεθάνω θα το κλείνω. Δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Και θα είναι τσίστη. Τους ενδιαφέρει, αλλά τέλος πάντων. Πρέπει να πάρουμε ένα game για το τέλος. Για το βιντεάρα, για τη βιντεάρα μας. Πάμε ξανά μαύρη. Ελάτε μαύρος. Δες, 77 wins, 77 wins, 77 wins. Καλύψε μας. Δεν μπήκε σε εμάς. Αγάπη μου, γιατί το πήγε. Πάρε δύο μπλε παράδειγμα. Μήπως θέλει βοήθεια ο άλλος εκεί. Πάμε σε αυτόν, όντως. 303. Πάμε σε αυτή την ομάδα. Για να την βγάλω. Αλλά και εσύ. Βασικά την κάνω. Έλα ρε. Όχι, σε άλλη ομάδα μου λέγω. Help! Κλείνουμε το βίντεο. Όχι, περίμενε. Ο δικός μου νομίζω θα με κάνει. Ναι, με κάνει. Βλέπε εμένα. Μπρο, κάνε με. Δεν μπορεί να με κάνει κανεί. Α! Θέλω 4 από αυτά. Πού είσαι? Άννα. Τώρα στη χειρότερη θέση. No scope. Shoot. Τζάμπα βάλα το τραπ. Είμαστε 3v2. 3v2, όντως. 121. 303. Έλα. Εντάξει, δεν λιμοκτονάω κιόλας. 56. Αυτό ήταν το βίντεο μας άρεσε. Πατήστε ένα like, ένα subscribe και αντίο.